Η πραγματικότητα στην Αθήνα ποια είναι, τη ζούμε καθημερινά, έτσι. Γι' αυτό και η Ελευθερία Καραγιώργη, ναι, χάνουμε πολύ από το χρόνο μας. Γι' αυτό και η Ελευθερία Καραγιώργη ρώτησε τις φίλες και τους φίλους που συνάντησε μια ωραία μέρα στο μοναστηράκι και το Θησίο. Θα θέλετε να ζείτε στην επαρχία, στην περιφέρεια, σε ποια πόλη και γιατί? Για να ακούσουμε τι απαντήσατε. Ρητορικό. Όχι, πραγματικό ερώτημα. Άρα για πόσοι από εσάς θα επιλέγατε την επαρχία για να ζήσετε? Είναι κάτι που το σκεφτόμαστε. Ναι. Ναι. Όχι, γιατί έχω γεννηθεί στην Αθήνα και μ' αρέσει η πολυκοσμία, μ' αρέσει η συντροφιά και γενικά βρίσκω ότι η επαρχία μας δεν είναι πάρα πολύ εξελιγμένη σε σχέση με τις επαρχίες των ευρωπαϊκών χωρών. Αναμφισβήτητα. Σαφώς. Εάν η δουλειά μου μπορούσε να στηριχθεί σε μια πόλη της επαρχίας, δεν θα το έκανα. Θα προτιμούσα, ναι. Αν υπήρχε τρόπος θα το προτιμούσα, αλλά δεν υπάρχει τρόπος στην επαρχία. Από επαρχία είμαστε. Ζω στην επαρχία. Ναι. Πού? Στο χωριό μας πούμε. Βεβαίως. Γιατί υπάρχει καθαρό περιβάλλον, καθαρός αέρας και δεν υπάρχει άγχος. Όταν ήμουν νεότερος ήθελα να ζω στην Αθήνα. Τώρα που μεγάλωσα θα προτιμούσα την επαρχία. Θα έλεγα ότι στην παρούσα φάση όχι, αλλά μετά τη σύνταξή μου οπωσδήποτε θέλω να ζήσω στην επαρχία. Πού και γιατί? Μας αρέσει πολύ το Ναύπλιο. Γιατί έχει και μια υποδομή σαν πόλη, κάποια στοιχειώδη πράγματα όπως νοσοκομιακή περίθαλψη, σχολεία. Αυτά. Λοιπόν, έχω την εντύπωση με βάση τις απαντήσεις ότι θα πρέπει να αδειάσει σε λίγο η Αθήνα, έτσι, και μακάρι και ευτυχώς. Λοιπόν, τέλος πάντων. Να πω μια κουβέντα για τον Ναύπλιο. Τόση ώρα δείξατε ολόκληρο ρεπορτάζ εδώ για τον Ο επόμενος που δεν το έδειξε είπε θα πάει να μείνω στη Λάρισα όμως. Ναι, καλά, γύρνα από το άλλο πλευρό τώρα. Εγώ στον Ναύπλιο νομίζω ότι εσκεμμένα κόψετε και την άλλη όμορφη πόλη του νομού, το Άργος. Την αρχαιότερη. Την αρχαιότερη πόλη της Ευρώπης. Κάνουμε διαφήμιση τώρα. Έτσι. Καλά, εμείς στην Αργολίδα είμαστε τυχεροί. Γιατί είναι και πολύ κοντά η Αθήνα. Η Αθήνα είναι δίπλα και μπορεί κανείς πραγματικά να κατεβαίνει, αν μένει στην Αθήνα, και σε μια μισή ώρα για καφέ στον Ναύπλιο ή στο Άργος. Αυτό που θέλω να πω πάντως είναι ότι συνεχίζει δυστυχώς να υπάρχει αυτή η διαφορά που εξακολουθεί να προσελκύει ανθρώπους στην Αθήνα. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι αυτή η ιστορία της αστιφιλίας και της ελκυστικότητας της μεγάλης πόλης, που μπορεί να υπήρχε τη δεκαετία του 50, του 60, άντε του 70, θα έπρεπε να έχει εξαφανιστεί. Δυστυχώς δεν έχει εξαφανιστεί, γιατί συνεχίζουν να λείπουν βασικές υποδομές και ευκαιρίες απασχόλησης στην επαρχία. Ακριβώς. Και νομίζω το μεγάλο στοίχημα της Ελλάδας, αν θέλετε, είναι η φυσική ομορφιά, την οποία έχει έτσι κι αλλιώς η επαρχία, η περιφέρεια. Αν μπορούσαμε να την εμπλουτίσουμε, να την στολίσουμε με βασικές υποδομές από σχολεία, νηπιαγωγεία, δρόμους, σιδηροδρόμους κλπ. Έτσι ώστε να δώσουμε και ένα άλλο αναπτυξιακό μοντέλο στην περιφέρεια. Και ευκαιρίες και στους νέους ανθρώπους. Ακριβώς. Τότε θα υπήρχε η δυνατότητα πια αντιστροφής αυτής της πορείας που συνεχίζεται να μαζεύεται κόσμος είναι παγκόσμιο το φαινόμενο και είναι πάρα πολύ δύσκολη η αντιστροφή. Πρέπει να δώσει ισχυρά κίνητρα, μεγάλα κίνητρα. Ίσως με τις τηλεπικοινωνίες τώρα και με την εξαποστάσεως εργασία. Τώρα μιλάνε οι επιστήμονες εδώ πέρα, έτσι. Και σε την τηλεϊατρική, την τηλεκπαίδευση και την τηλεεργασία. Νομίζω ότι ήρθε ο καιρός πια σε όλη την Ελλάδα να συγκεντρώσουμε τις περιοχές αυτές που έχουν κοινά και ενιαία χαρακτηριστικά, και αναφέρομαι κυρίως στις περιοχές τις ημιορεινές και τις ορεινές, που είναι γεμάτη η χώρα μας από τέτοιες περιοχές, και να προσδιορίσουμε πια ποιες πρέπει να είναι οι προοπτικές ανάπτυξης στα επόμενα 10-15 χρόνια, πιθανά μπορούμε να προεκτιμήσουμε. Δηλαδή, για να το κάνω συγκεκριμένα, και να πω για το νομό το δικό μου, που αντίστοιχα φαντάζομαι ισχύει και στη Λάρισα. Μπορούμε να χωρίσουμε την Αργολίδα σε 3-4 μεγάλες περιοχές στάσιμων ή υποεγκατάλειψη οικισμών και χωριών, που σε αυτή την ομάδα χωριών να δώσουμε στους κατοίκους την προοπτική της ανάπτυξης, κυρίως μέσα από τη γεωργία, μέσα από τη βιολογική γεωργία, μέσα από τον αγροτουρισμό, μέσα από την κτηνοτροφία. Εάν αυτό, ξέρετε, το κάνουμε... Ποιος το κάνει αυτό, κύριε Μανιάτη, να σας πω, το κράτος ή η τοπική αυτοδιοίκηση? Εγώ νομίζω ότι πρέπει
με χρηματοδότηση του κράτους να το αναλάβει η αυτοδιοίκηση, να μην το εκτελέσει όμως η αυτοδιοίκηση, το πλάνο αυτό να το δουν επιστήμονες. Δηλαδή να μην φτάσουμε στο άλλο επίπεδο του λαϊκισμού, να υποσχόμαστε σε όλους όλα, αλλά με σοβαρότητα και επιστημονική τεκμηρίωση. Και κυρίως με διάλογο με τους ίδιους τους ανθρώπους, γιατί αυτούς αφορά να σχεδιαστεί, και αυτό μπορεί να γίνει σαν εξάμηνο, να σχεδιαστεί το μέλλον, επιστήμονες, αυτοδιοίκηση, πολίτες, κοινωνία, να σχεδιάσουν το μέλλον του τόπου τους μαζί και οι τρεις για τα επόμενα 15 χρόνια. Εάν αυτό υπάρξει, που σημαίνει στη συνέχεια ότι το νέο παιδί θα ξέρει ποιες είναι οι προοπτικές του τόπου του, έχω την εντύπωση. Δεν μπορεί να σχεδιάσουμε τον επαγγελματικό προσανατολισμό. Να το πούμε και αυτό. Αλλά εάν δεν το κάνουμε, ξέρετε, εγώ έχω την αίσθηση ότι οι άνθρωποι μας στα χωριά αισθάνονται την εγκατάλειψη και τη μοναξιά του μοναχόλικου που δεν του δίνει κανένας, κυρίως η πολιτεία, το κράτος και η αυτοδιοίκηση, δεν του δίνει την απάντηση στο ερώτημα. Τι να κάνω τώρα? Εγώ θέλω να μείνω στο χωριό μου. Μπορείς να μου πεις κράτος ή αυτοδιοίκηση ή βουλευτή, τι να κάνω, τι μου συστήνεις να κάνω? Και τι να πει ο βουλευτής, και επειδή, ακριβώς, επειδή αυτά μας τα ρωτούν διαρκώς στα χωριά μας και είναι ανόητο μόνο με τη δική μας εμπειρία. Γιατί ένας από εμάς μπορεί να είναι γιατρός, άλλος να είναι αστροφυσικός. Εσείς είστε και επιστήμονες, βέβαια. Θα πρέπει, γι' αυτό λέω ότι πρέπει γνωρίζετε αυτά τα θέματα. Να βοηθήσουμε ομάδες χωριών μας να προσδιορίσουν το αναπτυξιακό τους μέλλον για τα επόμενα χρόνια. Εμείς έχουμε φοβερά. Με συγχωρείς, να πω, έχω ζητήσει και ίσως θα μπορούσε και ο Κώστας, επειδή είναι κυβερνητικός βουλευτής, να βοηθήσει σε αυτό. Δεν τον ακούει κανένας, λέει. Θα σας πω μετά. Τον ακούνε γιατί είναι καλός βουλευτής, σοβαρός επιστήμονας. Μόνο τους υπουργούς, λέει, και τον σέβονται. Πρέπει και οι υπουργοί τους να ακούν τα αυτιά τους όμως. Και νοήτο. Έχω ζητήσει σε ομάδες χωριών, σε όλους τους νομούς της χώρας, να υπάρξουν τέτοιου είδους μελέτες, ένα είδος τοπικού αναπτυξιακού προγράμματος. Που ξέρετε, δεν κοστίζουν πάρα πολύ αυτά. Είχαμε κάνει στη Λάρισα όταν ήμουν πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου. Και έχουν δοθεί χρήματα και κατά το παρελθόν σε τέτοιες μελέτες αναπτυξιακές, οι οποίες είναι σε συρτάρια και έχω την εντύπωση ότι μπορεί και να μην έχουν γίνει καν. Πρέπει να είναι ρεαλιστικές. Αλλά τα χρήματα αναφαγώθηκαν. Στο Δήμο Λαρισαίων, ήμουν 6 χρόνια πρόεδρος του Δημοτικού Συμβουλίου, είχαμε κάνει ένα master plan ευθύς μόλις αναλάβαμε το Δήμο. Και το master plan αυτό μας οδήγησε σε ορισμένες κινήσεις, οι οποίες. Δεν σας βοήθησε? Βεβαίως, έχουν βάλει προτεραιότητα. Να σας πω το εξής, γιατί νομίζω είναι χαρακτηριστικό παράδειγμα παίρνοντας αφορμή από τον Όλυμπο. Φανταστείτε να ήσασταν. Και τον Κίσαβο. Θα βάλει και την Κιώνα σε λίγο. Μπορώ να βάλω τα τέμπη. Φανταστείτε να ήσασταν στην Ιαπωνία ή στο Βέλγιο ή στη Φιλανδία και να είχατε σε μια έκταση πάρα πολύ μικρή συγκεντρωμένες τις Μυκήνες, την αρχαιότερη ευρωπαϊκή πόλη που είναι το Άργος, την ομορφότερη πόλη της Ελλάδας που είναι το Ναύπλιο. Καλά, μιλάμε είναι κι άλλες τώρα, αλλά όχι. Από τις ωραιότερες. Αφήστε με λίγο να σας πω, γιατί ξέρετε, αν δεν το συνειδητοποιήσει κανείς, δεν μπορεί να κάνει και δράση. Την αρχαία Λέρνα, δηλαδή εκεί που ο μυθικός Ηρακλής έχει στερέψει, την αρχαία Σύνη, την πανέμορφη Ερμιονίδα, δηλαδή ένα ασύλληπτο. Εάν ήσασταν στην Ιαπωνία ή σε μια σοβαρή χώρα, πιο σοβαρή από τη δική μας. Και εμείς σοβαροί είμαστε τώρα, εντάξει. Όλος αυτός ο μικρότοπος, ας πούμε. Θέλω αυτοπεποίθηση, πίστη, δεν θέλω να μου είστε. Είμαστε σοβαροί. Δεν θα μπορούσε να γίνει. Όχι, αλλά εντάξει. Είμαστε εντελώς σοβαροί. Μη μας παίρνει από κάτω. Να σας πω λίγο, αν το θέλετε και εμένα, είναι το όνειρό μου για την Αργολίδα. Αυτός ο τόπος μπορεί να γίνει το μεγαλύτερο ανοιχτό πολιτιστικό πάρκο του κόσμου. Γιατί σε μια ακτίνα 10-15 χιλιόμετρων γύρω-γύρω έχει συγκεντρώσει υπέροχα πράγματα. Να σας πω κάτι. Τι ωραία όνειρα, τι ωραία σχέδια. Έχουν περάσει κυβερνήσεις Πασόκ, Νέας Δημοκρατίας και πραγματικά ο κόσμος τώρα που μας ακούει. Και εμείς θα πρέπει να απολογηθούμε για όλους, βέβαια. Θα λέει, δεν είναι εύλογο το ερώτημα, παιδιά, τόσα χρόνια, γιατί δεν έγινε τίποτα από όλα αυτά? Δεν το σκέφτηκε κανείς. Γιατί δεν έγινε? Μην απαξιώνουμε. Τα πάντα γίνανε κάποια, αλλά πρέπει να γίνουν ακόμα περισσότερο. Πρέπει να επενδύσουμε στον χρόνο. Σωστό είναι αυτό που λέτε. Δεν πρέπει να πηγαίνουμε με γοργούς ρυθμούς χελών.